Άμα να αγοράζεις κοσμήματα στα τυφλά, ξέρεις ποια είναι η διαφορά ενδιάμεσα σε ανοξίδωτο ατσάλι και ασίμι? Πάμε να δούμε. Το ατσάλι λοιπόν είναι ο βασιλιάς της αντοχής. Δεν μαυρίζει καθόλου ούτε και σε θάλασσα. Είναι αρκετά οικονομικό και πάρα πολύ ανθεκτικό. Καταλαβαίνουμε ότι είναι ατσάλι από το ταμπελάκι που βλέπουμε εδώ. Το ασίμι από την άλλη θέλει πολύ παραπάνω προσοχή. Είναι λιγότερο ανθεκτικό και μαυρίζει. Είναι όμως ένα πολύτιμο μέταλλο. Πώς καταλαβαίνουμε τώρα τι ποιότητα είναι αυτό το ασίμι που έχουμε μπροστά μας? Όπως θα δείτε το συγκεκριμένο γράφει από πίσω 9,25. 1,25 σημαίνει ότι 92,5% του συγκεκριμένου κοσμήματος είναι καθαρό ασίμι. Τα υπόλοιπα συνήθως είναι κάποιο γράμμα για αντοχή. Στην περίπτωση που το ατσάλι μας δεν έχει ταμπελάκι, ψάχνουμε κάτι σαν και αυτό εδώ πέρα.